Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω Stumble Guys και θα σας δείξω πώς θα παίζετε και εσείς Stumble Guys. Ωραία, πάμε στο βίντεο. Ωραία, πάμε. Τώρα θα παίξω. Τρέχω. Τώρα θα περιμένω. Τρία στα 10 πίστα. Πάντως το έχω. Και το τελευταίο κομμάτι. Κλείξα. Άλλους 2 γύρους και τέλος. Οι πιο πολλά έχουν φτάσει για μένα. Τι έγινε? Με πέταξα. Ένα τελευταίο. Αυτή η πίστα, η ίδια πίστα πάλι. Σε στιγμή στα πάντα το έχω. Τρίτος βγήκα. Άντε γεια. Άλλοι 2 γύροι και τέλος. Τι έκανε αυτός? Έχασε. Νομίζω. Πώς θα ανοίξαν τα specials? Ελπίζω να νικήσει κορώνα στο τελευταίο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα και like. Αυτή 0 στα 10 πίστα. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Χειμωνιάτικη. Και καλοκαίρι είναι και χειμωνιάτικη πίστα. Το καλοκαίρι έχουμε Χριστούγεννα. Δηλαδή. Οι άλλοι παίζουν άδικα. Απλά κάνουμε σκάμ. Πέσα. Ούτε πρόλαβε να νικήσει ένας. 2.
αυτούς τώρα. Απλά νίκησα. Προτελευταίος. Πάει πριν και έχασε. Αποτελείωσε. Μαζεμένα πάντα. Ακόμη ένας γύρος έμεινε για κορώνα. Μείον 1000 στα 10. Εγώ θα χάσω με τη μία. Όλοι εκεί πήγαν. Πάλι καλά που είμαι και μόνος μου. Τώρα δεν είμαι μόνος μου. Η μπανάνα. Έχασε. 3 άτομα έχασαν. Όλους έβαλα σκύβα τσάντα. Και πάλι μόνος μου είμαι. Ελπίζω να μην έρθει κανένας μαζί μου. Επειδή μπορεί να με δώσει μπουνέ και να χάσω. Θα πάω απέναντι τώρα ή εμπά. Όχι. Αυτή θέλει να με δώσει μπουνέ. Τι έγινε? Ούψ. Νομίζω θα χάσω τώρα. Α, όχι. Το έχω. Τι δεν το έχω? Και βέβαια δεν το έχω. Έχασα. Τέλος. Special banana. Πώς χορεύει έτσι? Τρελή είναι. Και μια διαφήμιση θα μου βγάλει. Αντιά. Το πρόσωπο της αυτής. Και άλλα 2 πράγματα. Και γεια σας.